Γεια σας φίλοι μου, σήμερα παίζουμε Night Sonic Rise και πάμε να καταστρέψουμε τον κόκκινο πύργο, είναι σε αυτό το level. Προηγούμενο αυτό το level, τώρα είναι αυτό το level. Και τι περιμένουμε, πάμε. Άλλαξε το κουμπί εγγραφής γιατί όταν πατούσα F9 κουλούσαν λίγο τα γραφικά. Να κοιτάξτε, να αυτά είναι τα φαντασματάκια που σας έλεγα. Να όταν πατάω F1, βέβαια και ναι, τρακάραμε και μας ξανά έβγαλε από εδώ. Και όπως έλεγα, όταν πατάω F9 κολλάνε τα γραφικά. Πάμε στον πύργο! Όχι στα λέιζερ! Εδώ πέρα πολύ... Νάτος ο πύργος! Νάτος ο πύργος! Ναι! Το τερματίσαμε! Όχι! Είμαι δέκατος! Ωραία μουσική! Τέλος πάντων, αυτή ήταν η καταστροφή του κόκκινου. Συγγνώμη που αυτό το βίντεο είναι μικρό, αλλά αυτή ήταν και η καταστροφή του κόκκινου τύπου. Αυτή ήταν. Θα σας μιλήσω εγώ για το Night Sonic Rise τώρα. Λοιπόν, υπήρχαν δύο κρυφά οχήματα και εγώ κατέβασα ένα πρόγραμμα που τα εμφανίζει. Αλλά έτσι που κατέβασα το πρόγραμμα, και έτσι όπως κατέβασα το πρόγραμμα, τώρα μπορώ να πατήσω τα δικά τέλεια. Stay toolbar. Και τα οχήματα και τα... δεν μπορώ να πατήσω και τέλος πάντων. Πιο κρυφά όχι. Και τα... ναι, και τα κατέβασα από το ίντερνετ έτσι να ξεκλειδώσω αυτά τα δύο κρυφά οχήματα. Και αλλά μαζί μου ξεκλειδώθηκα και τα άλλα και τώρα έχω όλα τα οχήματα. Αυτό δεν είναι hack, άφελά μου έγινε. Αλλά δεν αξίζει γιατί δεν μπορώ να πατήσω device, γιατί είναι η toolbar. Και υπάρχει λίγο πρόβλημα, γιατί όταν περνάω το ποτίκι με πάω στην πούβα βγαίνει ένα κουμπί, τέλος πάντων. Καταλάβετε κι εσείς. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα. Μπορείτε να πετάξετε στο Night Sonic Rise, δεν ξέρω αν μ' ακούστηκε. Κανονικά εδώ πέρα τώρα το τερμάτισα τον πύργο, πρέπει να βγάλει την καταστροφή του πύργου. Εμένα δεν μου την έβγαλε, αλλά βέβαια την έχει βγάλει. Τέλος πάντων, μπορεί να παιχτεί και online, αλλά δεν είμαι σίγουρος γι' αυτό. Πρόβλημα. Τέλος πάντων, αυτά για σήμερα. Καταστρέψαμε τον κόκκινο πύργο, δηλαδή φτάσαμε στην καρδιά. Enter a violent heart, 7 από 7. Τώρα θα ασχοληθούμε με αυτά τα levels. Hard rock, challenge, stand, hold, κομφαγιό και κομψάκας. Αυτά τα levels όλα. Και αυτά. Γεια σας!